Γεια σας και καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Κανσελικού. Όπως πάντα είμαι η Σάμα. Και εγώ είμαι η Λίνα. Γεια σου Λίνα. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Πάλι είμαι μετά από γυμναστήριο. Έχω κουμπώσει και το energy drink μου για να έχω ενέργεια για αυτή την ηχογράφηση. Και είμαι μια χαρά. Εσύ πώς μου είσαι? Λοιπόν, Σενπάι. ναι, σενπάι, είμαι λίγο μια κατάσταση εγώ. Τώρα δεν νομίζω να θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Απλά είμαι μια κατάσταση ρε φίλε. Δηλαδή είμαι κάθε μέρα είμαι στα όρια κρίσης πανικού. Νιώθω ότι ό,τι και να κάνω θα πεθάνω. Π.χ. είχα πάρει σήμερα κάτι βάφλες. Ναι. Ωραία. Βάφλες. Αυτά τα ολλανδικά. Τι? Όχι, αυτές τις πολύ λεπτές βαφλίτσες. Που έχουν με καραμέλα. Μπράβο, αυτές ήταν με μέλι. Ωραία. Okay. Και επειδή εχθές το βράδυ, για να δεις λίγο σε τι στάδιο έχει φτάσει η παράνοιά μου, εχθές το βράδυ είδα ένα βίντεο που έλεγε για αυτό το μέλι το οποίο το τρως και τρυπάρεις. Φάση για πολλές ώρες. Ναι. Ωραία. Και για κάποιο λόγο το μυαλό μου συνέδεσε ότι το μέλι σε τρυπάρει. Μια χαρά. Και με το που έφαγα τις βάφλες και μπήκα σε ένα μανιακό επεισόδιο. Ναι. Μπήκα σε μανιακό επεισόδιο. Μπορείς να καταλάβεις μετά. Να παίρνω τηλέφωνα. Να λέω βγάλτε μου αυτή την ιδέα από το μυαλό, γιατί εγώ είμαι έτοιμη να πεθάνω. Εμένα δεν με πήρε, by the way, αν έχετε απορία. Είσαι στο γυμναστήριο. Χθες ήμουν σε quiz. Είχα quiz night. Οπότε δεν σας το σήκωνα. Αλλά δεν με πήρες κιόλας, έτσι. Βαλάκα, μια κατάσταση ρε. Γενικά θέλω μια φορά να κάνουμε ένα επεισόδιο. Και να σου καίει. Που να... Ποτέ. Αλλά να κάνουμε ένα επεισόδιο και να μιλήσουμε λίγο για την ψυχική υγεία γενικότερα. Και να κάνουμε ένα... Να κάνουμε, αλλά πρέπει να είμαστε και καλά. Ονόματα δεν λέμε, οικογένειες δεν φύγουμε για να το κάνουμε. Εντάξει, αυτό. Είχε έρθει η Σάμα τις προάλλες σε ένα επιτραπέζιο night που κάναμε. Επιτραπέζιο day βασικά, γιατί ήταν ολοήμερο, μια Κυριακή. Και ήρθε και δήλωσε είμαι άρρωστη όταν τη ρώτησαν πώς είναι. Και λέει τι να είμαι, άρρωστη είμαι. Η οποία Σάμα ήταν μια χαρά, έτσι. Δεν ήταν άρρωστη, συγγνώμη, όχι μια χαρά δεν ήτανε. Αλλά δεν ήταν άρρωστη σωματικά, ήταν ψυχολογικά άρρωστη. Φάση ήταν μια μέρα που δεν το είχε καθόλου και γι' αυτό και ήρθε σε εμάς για να είναι πιο χαλαρή με κόσμο. Και τώρα στο quiz, ένα παιδί ήταν άρρωστο αυτή τη εβδομάδα και εγώ δεν ήθελα καθόλου να έρθει για να μην με κολλήσει, γιατί θυμάστε τα περσινά μου που κολλούσα κάθε 3 και λίγο. Δημιούργησα θέμα. Όχι. Αλλά λέει ο ένας στην ομαδική, σε φάση εντάξει, τι έχετε θέμα τώρα και μας το παίζετε, αφού και στα επιτραπέζια είχε έρθει φίλη σας που ήταν άρρωστη. Και λέω εγώ, ποια λες ρε εσύ? Φάση δεν θυμόμουν, γιατί λέω θα εννοεί άλλη μέρα. Και μου λέει, η φίλη σας που είπε είμαι άρρωστη, με κεφαλαία ξέρω εγώ. Και του λέω, α καλέ, τι Σάμα λες? Όχι, αυτή είναι ψυχολογικά άρρωστη. Και το είπα και εγώ και ο Διονύσης σε φάση. Και ο Διονύσης κατάλαβε το vibe σου και λέει, όχι ρε, Σάμα απλά είναι ψυχολογικό. Στο κεφάλι της είναι άρρωστη, κατά τα άλλα είναι μια χαρά κοπέλα. Το παιδί είναι αυτιστικό, παιδιά, μην το παρεξηγείτε. Ναι, και μου σπάσει, καλά. Εντάξει, να πούμε, η Σάμα ήρθε στα επιτραπέζια και απλά καθόταν σε μια γωνία. Απλά μας ήθελε σαν background noise, σαν να είμαστε μια τηλεόραση που παίζει. Αυτό. Εντάξει. Μα εγώ το δήλωσα ότι έχω έρθει και είμαι NPC. Δεν μπορώ να λειτουργήσω. Εγώ το δήλωσα. Ναι, εντάξει, απλά εγώ σε ξέρω, ρε, οπότε εμένα δεν μου κανέσει και σε είχα στο νου μου ότι άμα είσαι και... φίλε, γνώρισα άτομα πρώτη φορά. Ωραία. Τι να τους πω? Παιδιά, συγγνώμη, ξέρετε...
παθαίνω πολλές κρίσεις πανικού και ήρθα αυτή τη στιγμή εδώ πέρα γιατί ήθελα απλά λίγη παρέα και δεν ήθελα να είμαι μόνη μου. Αντικειμενικά αυτό είναι καλύτερο από το να μπεις σε ένα χώρο και να πεις είμαι άρρωστη και απλά μετά από 5 λεπτά ενέργειας να κάτσεις σε μια καρέκλα στο κινητό. Γιατί οι άλλοι όντως δεν καταλαβαίνουν το γιατί αρρώστια μιλάμε. Τέλος πάντων, μαλάκινη στον εγκέφαλο είχες, αλλά προχωράμε. Λοιπόν, πάμε λίγο στο θέμα της εβδομάδας. Να ξεκινήσουμε λίγο αυτό το podcast. Αγάπη μου, έχεις κάποιο θέμα της εβδομάδας να μας φέρεις εδώ στο κανцελικό τραπέζι μας? Λίνα, επειδή θέλεις να με δείξεις αυτή τη στιγμή. Δεν έχει τίποτα. Μπήκαμε στην κλίση και μου λέει εγώ έχω τα ψυχολογικά μου αυτή την εβδομάδα. Ρε εσύ, τι θα πούμε σήμερα? Γιατί εμένα αυτή τη στιγμή άμα με αφήσεις θα σου ξεκινήσω ένα rant. Ωραία, με όλα τα σενάρια που έχω κάνει στο κεφάλι μου αυτή την εβδομάδα. Θέλουμε να τα ακούσουμε ή όχι? Πώς ήταν αυτό με το μέλι? Βαρύ. Χειρότερα. Ωραία, ξεκινάμε. Κάνω κάτι σενάριο στο μυαλό μου. Ωραία, να σου πω ένα. Έλα, πες το, αφού θέλεις να το πεις. Λοιπόν, άκου να δεις τι έγινε τι σήμερα βασικά. Την Τρίτη. Ναι. Πέμπτη έχουμε σήμερα. Τρίτη. Ναι, γιατί να πούμε ότι την Τρίτη ακυρώσαμε την ηχογράφηση. Θα το πούμε μετά. Πες τη φάση σου και θα πω μετά γιατί. Και τέλος πάντων σήκωνα κάτι βάρη. Ναι. Και της ζωής. για κάποιο λόγο. Μακάρι, αλλά εκείνη τη στιγμή ήταν όντως φυσικά βάρη και ήταν ακόμη χειρότερο. Πονούσα δηλαδή. Και για κάποιο λόγο, έτσι όπως σήκωνα τα βάρη, μου περνάει από το μυαλό. Θέλω να δω πόσα πολλά μπορώ να σηκώσω. Και ρωτάω τον εαυτό μου, γιατί? Και λέω, γιατί άμα κάνω σε μερικά χρόνια παιδί και γίνει σεισμός και πέσει ένα κομμάτι, μπετώ επάνω του και είμαι η μόνη που μπορεί να το σώσει. Πρέπει να ξέρω ποια είναι τα όρια μου. Απίστευτο. Ωστόσο, ξέρεις τι, δεν μπορώ να σε κράξω. Γιατί και εγώ κάνω, όχι αυτή τη σκέψη δεν την έχω κάνει ποτέ, αλλά είναι κάποιες σκέψεις που κάνουμε στη μέρα και συνειδητοποιώ πόσο χαζές είναι. Και μία από αυτές τη σημείωσα γιατί είχα στο νου μου να την πούμε σε αυτό το επεισόδιο, οπότε μου έκανες τρελή πάσα. Αλλά είχα στο νου μου να το πούμε στο τέλος, οπότε τώρα λόγω πάσας θα την πω στην αρχή. Περίμενε να βγάλω μια στιγμή την μπλούζα μου γιατί έχω σκάσει μαλάκα, περίμενε. Τέλεια. Ωραία, οπότε αφού μου κάνεις την πάσα θα ξεκινήσουμε αυτό. Και μετά να πούμε για την Τρίτη γιατί ακυρώσαμε την ηχογράφηση. Να πω εγώ τη φάση μου, μην πεις εσύ το δικό σου, δεν χρειάζεται. Γιατί και εσύ τράβηξες πολλά. Λοιπόν, εγώ τώρα παιδιά μου που όπως έχετε καταλάβει δουλεύω. Πρώτη φορά που το λες σε αυτό το podcast. Θα είναι το καινούργιο. Βάλτε μας 5 αστεράκια που λέγω στην πρώτη σεζόν, που ισχύει και για αυτή τη σεζόν, έτσι. Βάλτε μας 5 αστεράκια γιατί έχουμε πέσει στο 4,7 γιατί κάποιος μαλάκας μας έβαλε ένα. Αλλά τέλος πάντων. Ακόμη να τον βρούμε. Ναι, που λέτε. Εγώ τώρα που έχω πιάσει δουλειά και δουλεύω και είμαι εργαζόμενη κοπέλα και είμαι έτσι, πάω δουλειά, παίρνω πολύ πολύ συχνά το μετρό. Που και πριν το έπαιρνα συχνά, αλλά τώρα το παίρνω ακόμα πιο συχνά. Καλή ιστορία θα είναι αυτό. Και έχω συνειδητοποιήσει. Βασικά ήταν αυτή η σκέψη που κάνεις πάντα, αλλά δεν το καταλαβαίνεις ότι τι κάνεις, δεν τη συνειδητοποιείς ότι την κάνεις σε σκέψη. Το ότι κάθε φορά που κάθομαι σε μια τετράδα μετρού, κατάλαβες, 2 θέσεις και 2 θέσεις, μια τετράδα. Που συνήθως κάθομαι γιατί το παίρνω από Πειραιά το μετρό που είναι άδειο, οπότε πάντα βρίσκω θέση. Όταν συμπληρώνεται αυτή η τετράδα ναι, σκέφτομαι άμα γίνει κάτι, άμα μείνει το μετρό, άμα τρακάρει, άμα το οτιδήποτε, μα σκέφτομαι σαν ομάδα. Αν η δικιά μας τετράδα θα μπορούσε να επιβιώσει σε σχέση με τις διπλανές τετράδες. Πάση. Ότι σταματάει το μετρό, σταματάνε τα φώτα και μπαίνει ένας παρουσιαστής και λέει ομάδες. Ομαδούλες. Μαλάκα, τι φάση.
Πρώτα απ' όλα, περίμενε. Γιατί εσύ το έχεις πάει survivor, μαλάκα. Δηλαδή, άμα γίνει κάτι, δεν θα τρέξει ο καθένας, ξέρω εγώ, να σώσει τον άλλον απέναντι τον εαυτό του. Όχι, τετράδες. Σου λέω. Μαλάκα, θα είμαστε τετράδες. Και το συνειδητοποίησα την Τρίτη. Γιατί σκεφτόμουν την Τρίτη τι θα πούμε τώρα σε θέμα. Και συνειδητοποιώ ότι κάνω αυτή τη σκέψη όσο σκεφτόμουν. Και λέω εσύ, αυτό είναι ένα θέμα που μπορούμε να πούμε. Γιατί πολλές φορές θα κάτσει κάποιος που θα σκεφτώ, όχι ρε πούστη μου, τώρα είμαστε αδύναμοι. Π.χ. μπορεί να κάτσει κάποια γιαγιά με ένα παιδί. Με ένα μωρό, ξέρω εγώ, με ένα 5χρονο. Και θα σκεφτώ φευγαλέα. Το ότι, πόρε πούστη, μακάρι να μην γίνει κάτι τώρα, γιατί χάσαμε. Έχουμε χάσει, είναι παραλυθρία. Φαντάσου να κάτσει απέναντι σε ένα σγύφτη. Δεν ήθελα να το πάω εκεί. Για να μην πω το ότι μπορεί να έχω σκεφτεί ρατσιστικά σε κάποια φάση της ζωής μου. Αλλά γενικά το σκέφτομαι full. Ας πούμε τις προάλλες είχαμε κάτσει και ήταν άλλη μια κοπέλα στην ηλικία μου και αυτή κάπως φαινόταν πολύ τέτοιο, όχι Ισλατίνα, πιο λεσβιόφερνα τέλος πάντων, οπότε θα ήταν πιο καλή. Τι λέω. Και είχε κάτι κι άλλες έννοιες, ξέρω εγώ, σαραντάρις πόσο ήταν. Αλλά γενικά είχαμε μια πολύ καλή ομάδα. Και εκείνη την ώρα ένιωσα μια χαρά. Το ότι καλά, άμα γίνει κάτι τώρα, έχουμε βγει πρώτοι. Σίγουρο. Αυτό. Τέλος πάντων, γενικά, ας πούμε εδώ να μην κρίνουμε και τους ανθρώπους από ότι... Ρε, εντάξει. Σκέφτομαι ότι εγώ αυτό το έχω κάνει πολλές φορές όταν πάμε ταξίδι με αμάξι. Στο αμάξα μου είμαστε survivor. Όχι, το σκέφτομαι ότι άμα γίνει κάτι, ποιος θα μας κάνει lead τώρα. Και λέω, και εγώ το σκέφτομαι αυτό. Το σκέφτομαι πολύ συχνά αυτό. Δηλαδή, και όντως έχεις δίκιο και σε αμάξι και σε εκδρομές, ότι άμα γίνει κάτι, μπορεί κάποιος τώρα να αναλάβει τη φάση και να μας οδηγήσει. Το είδα το γατί μου, γιατί περνάει πίτσι πάνω στο γραφείο. Αλλά το σκέφτομαι πολύ συχνά και συνειδητοποίησα το πόσο συχνά το σκέφτομαι στο μετρό. Αυτό, ήθελα να το πω. Και τώρα μπορεί να το σκέφτεστε κι εσείς όταν μπαίνετε στο μετρό και κάθεστε τετράδες. Και να συναντηθούμε τυχαία. Και να είμαστε σε φάση μπράβο. Αυτό, ελπίζω να μην γίνει κάτι. Αλλά άμα γίνει, προσπαθώ να κάθομαι σε καλές τετράδες. Βασικά ψέματα, όπου τύχει άμα έχει άδεια θέση θα κάτσω. Αλλά αυτό. Να ξέρετε, το έχω σκεφτεί από πριν, άμα η τετράδα μου είναι καλή. Ωραία. Ωραία, αυτό ήταν το ένα. Ευχαριστώ. Μετά, το άλλο θέμα που έχω, να πούμε ότι αυτή τη βδομάδα έγινε κυκλοπή του Λούβρου. Που δεν έχω πολλά να πω πάνω σε αυτό, είναι η αλήθεια. Πέρα το ότι ήταν λίγο iconic. Μ' άρεσε λίγο το heist vibe και το ότι έβλεπε ρε παιδί μου και βιντεάκια που λέγανε το πόσο επιτέλους the world is healing, κάνουμε ληστείες σε μουσεία όπως πρέπει και πάμε λίγο και δώσε. Οπότε μ' άρεσε λίγο αυτό το vibe που κανένας δεν ενοχλήθηκε με τους ληστές. Ήταν σε φάση μπράβο παιδιά μου. Μαλάκα, άκου να δεις. Έχω δει τόσες heist ταινίες, ωραία. Και με αποκορύφωμα, ας πούμε, πρώτη σεζόν La Casa de Papel, ωραία. Ναι. Ήταν ένα αριστούργημα η πρώτη σεζόν. Ισχύει. Δεν θα μιλήσω για τις υπόλοιπες. Αλλά ρε φίλε, η απλότητα. Δηλαδή, πήγανε back to basics. Δηλαδή, μαλάκα, σκέψου λίγο τον άνθρωπο που λέει, που ξέρω εγώ θα λέγανε να κάνουμε το ένα, να κάνουμε το άλλο, να πάρουμε αυτό τον εξοπλισμό, να κατέβουμε από το ταβάνι το βράδυ, να πενεργοποιήσουμε. Και απλά πετάγεται ένας τύπος και λέει, ωραία, έχουμε 10 ευρώ. Ο θείος μου έχει μία μηχανή, ένα ναυατόριο, να το φέρω να πάμε. Έχουμε 10 ευρώ, ωραία, 3 γυλαίκα και 3 κράνη.
Μαλάκα, θα ληστέψουμε το μουσείο. Δηλαδή. Παίζει να το πήραν απόφαση. Όπως εμείς είπαμε, έχουμε 2 ακουστικά και 2 μικρόφωνα. Είναι μονόδρομο στο podcast. Μαλάκα, η απλότητα. Ισχύει. Η απλότητα που. Εντάξει, τώρα σε παρένθεση μπορεί δηλαδή να το είχαν φτιάξει, όντως να είχαν δει πότε θα πάνε. Καλά, προφανώς. Φαντάζομαι θα είχαν πάει να δουν και τα εκθέματα. Ενώ σίγουρα θα είχαν κάνει μια προεργασία για να το βγάλουν και τόσο γρήγορα. Αλλά ψηλαϊκόνικρε. Και νιώθω ότι κανένας, ή τουλάχιστον τα άτομα που συναστρέφομαι, δεν στεναχωρέθηκε. Ήταν σε φάση you go guys. Φάση let's go. Ναι, δεν. Αυτό. Επίσης διάβασα. Πες. Επίσης διάβασα και το επικό του ότι και τα μουσεία πρακτικά κλέβουνε. Πώς έκλεψε το Βρετανικό Μουσείο που έχει κλέψει όλη την Ιφίλιο. Οπότε, well, ας κλέψουμε κι εμείς. Εν τω μεταξύ, να πω λίγο κάτι. Άμα, επειδή δεν ξέρω αυτό αν ισχύει, παίζει να λέω τώρα και προπαγάνδα, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορώ να το ψάξω. Ναι. Αυτά τα κοσμήματα έχουν μια αξία λόγω της ιστορίας τους. Εντάξει, ωραία, όχι, αλλά άμα και βγάλεις κανονική αξία. Ναι, αυτό θα έλεγα, ότι άμα βγάλεις την ιστορία και αφήσεις τα πετράδια και τα σχετικά, πέφτει λίγα εκατομμυριάκια, αλλά και πάλι. Και πάλι ρε, είναι πανάκριβα. Ένα είχε πάνω από 250 διαμάντια. Ένα. Αυτό θα έλεγα, πόσο, 140 εκατομμύρια. Δεν το θυμάμαι τώρα, γιατί αλήθεια δεν έχω σημειώσεις. Έχω γράψει θέμα ληστεία Λούβρου και τελείωσε εκεί. Κάτσε. Θέλω να το ψάξω λίγο, γιατί έλεγε ότι η αξία τους θα πέσει 4% άμα βγάλουμε την ιστορία, και ήμουν σφάση μαλάκα. Τι κλέψανε οι άνθρωποι. Iconic. Και επίσης έχω δει και πολλά βιντεάκια, π.χ. από τουρίστες, που μπορεί να ήταν στην απέναντι πλευρά του δρόμου, που να βγάζανε, ξέρω εγώ, βίντεο τα κτίρια και να φαίνεται μακριά, ξέρω εγώ, το αναβατόριο. Το ότι εκείνη την ώρα γίνεται ληστεία, αλλά δεν έχεις ιδέα. Σου βγάζει απλά τη θέα, ξέρω, γιατί έχεις πάει στο Παρίσι. Οπότε, όντως iconic, δηλαδή. Μπράβο. Αλλά ήταν απίστευτο. Και λόγω της απλότητας, κανένας δεν έδωσε σημασία. Αυτό είναι το καλύτερο. Ρε, είναι αυτό που δεν θυμάμαι αν το έχουμε πει σε podcast ή το λέμε μεταξύ μας. Το ότι άμα βάλεις ένα κίτρινο γυλαίκο, κυριολεκτικά μπορείς να κάνεις τα πάντα. Τα πάντα. Φάση δεν σε λέει. Είναι σε φάση. Φοράει κίτρινο γυλαίκο. Παρακαλώ, περάστε. Πρέπει να το κάνουμε αυτό μια φορά. Εγώ θέλω να δοκιμάσω αυτό με τη συναυλία. Δηλαδή να πάρεις που είναι πολύ γνωστό πλέον, νομίζω. Πολλοί το λένε. Το να πάρεις μια σκάλα και να πας σε ένα χώρο συναυλιακό. Έψαξα 88 εκατομμύρια. Έχουνε τώρα. 88 εκατομμύρια. Και τώρα η αξία τους, επειδή τα αναζητάνε, έχει φτάσει στα 140. Τέλεια. Εν τω μεταξύ, επίσης και τα κοσμήματα. Είναι πολύ εύκολο ρε να τα πουλήσουν, γιατί έχουμε δει όλοι, φαντάζομαι, το Ocean's 8 με τις γυναίκες Ocean. Φάση απλά τα διαλύεις και τα κάνεις κάτι άλλο, ενώ δεν είναι καν κάτι. Δεν μπορούν να τα δώσουν κατευθείαν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, αλλά ας πούμε, άμα έχεις ένα μεταγιόν που έχει πάνω 250 πετράδια, τα βγάζεις, δεν είναι μεταγιόν και απλά έχεις τα 250 πετράδια. Μπορεί να μειώνεται λίγο η αξία, αλλά πάλι έχουν full αξία. Ενώ άμα κλέψεις έναν πίνακα, είναι πολύ δύσκολο να τον κάνεις κάτι. Ρε, οι άνθρωποι απλά είδανε το Ocean 8 το προηγούμενο βράδυ. Να πούμε Ocean's 8, iconic ταινία. Full ταινία. Καλά, τέλεια. Είναι όντως πάρα πολύ ωραία ταινία, ρε φίλε. Την είδα κάποια στιγμή στο Netflix πάλι, που τη βάλανε. Και έσπασε μαλάκα, τι πλάκα που έχει αυτή η ταινία, ρε φίλε. Ρε, είναι full ωραία. Και όταν την είχα δει, μου είχε κάνει τρελή εντύπωση σκηνή. Δεν ξέρω αν τη θυμάσαι. Ήταν στην αρχή, νομίζω η Σάντρα Μπούλοκ το έκανε, που είχε πάει σε ένα μαγαζί του τύπου Σεφορά. Ναι, που είπε, OK, θα τα κρατήσω. Ναι, δεν έχω την απόδειξη μαζί, εντάξει, δεν πειράζει, θα τα πάρω σπίτι. Αυτό. Και αυτό θα ήθελα πολύ να κάνω, δεν το έχω κάνει, αλλά είχε κάνει πολύ έξυπνο. Τέλος πάντων, αυτό. Δηλαδή εκεί πέρα, περίμενε, σε αυτή την ταινία όμως βλέπεις την οργάνωση, τον συγχρονισμό.
Αυτοί απλά πήρανε τα γυλαίκα και πήγανε ρε μαλάκα. Ισχύει. Αλλά τέλος, πανέξυπνα αρχικά. Οπότε γι' αυτό δεν νομίζω ότι τις έχει θυμώσει και κανείς. Είναι σε βάση. Μπράβο. Δηλαδή, άμα έλεγαν ότι. Ναι, άμα έλεγαν ότι κοροϊδέψαν 8 guards, σπάσανε το ένα, σπάσανε. Μπρο, δεν κάνανε τίποτα. Ναι. Και μέσα σε αυτά ήταν φυλάκι. Ελπίζω να μην τους βρούνε. Δεν ξέρω. Και εγώ ελπίζω να μην τους βρούνε τώρα. Όπου είμαστε απαράδεκτες. Εν τω μεταξύ, κάτι φουλαστείο. Δεν ξέρω το έχεις δει που στο eBay και γενικά σε όλα αυτά τα site που πουλάνε πράγματα έχουν βάλει εικόνες από τα κοσμήματα. Ναι, και έχουν βάλει, ξέρω εγώ, το μεταγιόρ της Ελίζαμπεθ, ξέρω εγώ, 12 εκατομμύρια. Αλήθεια. Είδα διαφήμιση που έκανε η εταιρεία που έχει τον Γερανό και τον έβαλε διαφήμιση σε φάση ότι είμαστε πολύ καλοί ρε παιδί μου, σε φάση ότι αξίζουν τα προϊόντα μας, κάτι τέτοιο. Και είμαι σε φάση, bro, they had a chance and they took it. Ρε, είναι το πικ του καπιταλισμού. Φουλ, γιατί εντάξει, είδα και σήμερα νομίζω από μια εταιρεία με αλουμίνια στην Ελλάδα φάση που είχε βάλει μια εικόνα με τα αλουμίνια της εταιρείας, φάση που υπάρχουν τα κοσμήματα και χωρίς τα αλουμίνια της εταιρείας που δεν υπάρχουν και καλά τέτοιο. Που αυτός δεν μ' άρεσε τόσο, δεν το θεώρησα τόσο ok, αλλά το άλλο με τον Γερανό το θεώρησα iconic. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια, μια χαρά. Πολύ ωραία, τέλεια. Λοιπόν, μόνο 20 λεπτά γράφουμε. Όχι ρε γαμώτο, ελπίζω παραπάνω. Έχω άλλο. Η αλήθεια είναι ότι περνάμε πολύ ωραία και περνάει πολύ ωραίο χρόνος, γιατί το έχουμε πάει τάπα. Αλλά ελπίζω σε ένα μισάωρο. Λοιπόν, και έχω κι άλλο ένα που έχω σώσει. Ναι. Διάβασα, μου πέταξε ένα άρθρο τέλος πάντων το Facebook. Ποιος έχει ακόμα Facebook? Που έλεγε. Δεν μου έχει περάσει αυτό, δεν το έχω ξεπεράσει. Όποιος έχει απορία να δει το προηγούμενο επεισόδιο. Που έλεγε τέλος πάντων ότι μία κοπέλα στη Νότια Κορέα, στην πόλη Οσάν, για να κάψει μία κατσαρίδα, έβαλε φωτιά στο διαμέρισμά της. Και είναι μικρή και μία γειτόνισσα. Το οποίο sad. Αλλά η τύψα ήταν μια 20χρονη και χρησιμοποίησε ένα έφλεκτο σπρέι ως από το σχέδιο Φλογοβόλ. Φαντάζομαι κάποια λάκ. Είναι αυτό που λέω κάθε φορά ότι θα κάνω σε μια αγαπημένη κατσαρίδα, μαλάκα. Και είπε στους αστυνομικούς ότι το έχει ξανακάνει στο παρελθόν και έχει λειτουργήσει μια χαρά. Και η τύψα έβαλε φωτιά στο διαμέρισμά της, το οποίο ήταν στον 5ο όροφο. Και το δίπλα ζευγάρι που έμενε, που είχε και ένα μικρό παιδί, φάση 2-3, δεν θυμάμαι τώρα τι λέγεται το άρθρο, αλλά μικρό παιδί, προσπάθησε να περάσει από το μπαλκόνι σε γείτονες τέτοιο και η μάνα έπεσε από το μπαλκόνι του 5ου. Γιατί η άλλη μαλάκο δεν μπορούσε να σκοτώσει μια κατσαρίδα. Που ναι μεν, αστείο στην αρχή στο πρώτο τέτοιο, αλλά έχω ξανακάνει rant για τα έντομα και θα ξανακάνω σε φάση οριμάστε και απλά σκοτώστε τη γαμοκατσαρίδα ρε πούστη μου. Είναι απλά μια κατσαρίδα. Άντε γαμίσου, θα σου πω κάτι. Ωραία. Έκαψε το διαμέρισμά της και σκότωσε μια γειτόνισσα. Γιατί πολύ απλά δεν μπορούσε να πάρει την παντόφλα της και να κυνηγήσει μια κατσαρίδα ρε. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Εγώ έχω μια ιστορία. Επειδή εμείς βρήκαμε κατσαρίδα στο σπίτι και παραγγείλαμε πάνω στην ηρεμία μας 10 τέζα από την eFood. Και μετά δώσαμε και στον Deliveroo λεφτά να σκοτώσει την κατσαρίδα, ρε μαλάκα. Οπότε, άκου να δεις, όπως το ίντερνετ έχει δικαιώσει τους ληστές. Εσύ δικαιώνεις την 20χρονη Κορεάτισσα. Άκου να δεις. Είσαι παράδεκτη. Άμα πέθαινα,
Άκουσε με, άμα πέθανα, επειδή ο γειτονάς μου δεν μπορούσε να σκοτώσει μια κατσαρίδα, μαλάκα θα πήγαινα στον παράδεισο, μαλάκα. Εσύ. Σε όλους τους παραδείσους. Σκέψου το λίγο. Να πεθάνει η μαμά σου, να μεγαλώσεις ορφανή, γιατί η κολογειτόνισσα το 20χρονο δεν μπορούσε να σκοτώσει μια κατσαρίδα. Μου φαίνεται απαράδεκτο. Και dumb ways to die as fuck. Και το ότι οι γονείς της δεν την έμαθαν να σκοτώνει έντομα και να μην κάνει σαν ηλίθια. Sorry, παιδιά, είμαι έξαλλη με αυτό. Και σκότωσε μια γυναίκα που αυτή τώρα, από ό,τι διάβασα στο άρθρο, ήταν σε φάση το ότι ανθρωποκτονία από αμέλεια και ότι έφερε σε κατάσταση κινδύνου. Δεν θυμάμαι πώς το έλεγε με σωστούς όρους. Φαντάσου λίγο το δικαστήριο σε αυτή την υπόθεση να έρχεται ο δικηγόρος και να λέει στους ένορκους: δεν έχετε φτάσει όλοι εσείς στην κρίση αυτή της κατσαρίδας που δεν ξέρετε πώς να τη σκοτώσετε. Το θεωρώ απαράδεκτο. Μ' αρέσει που γελάς, αλλά από την άλλη εκνευρίζομαι, γιατί κυριολεκτικά θεωρώ ότι υπάρχουν άτομα στην Αθήνα αυτή τη στιγμή που χρησιμοποιούν φλογοβόλα για μια γαμοκατσαρίδα. Γιατί έχω παράδειγμα εσένα, έχω παράδειγμα τη φίλη μου που όταν είχε βρει κατσαρίδα είχε φωνάξει έναν φίλο της που έμενε 20 λεπτά με τα πόδια, πώς έμενε, να έρθει να τη σκοτώσει. Εσύ που φώναξε τον τελιβερά. Έναν άλλον φίλο μου που έχει πάει, έφυγε από το σπίτι και νίκησε για ένα βράδυ ξενοδοχείο να πάει να μείνει αλλού, γιατί ήταν μια κατσαρίδα σπίτι του. Και είμαι σε φάση ρε μπρο. Σοβαρευτείτε λίγο όλοι σας. Άκου να δεις. Οκ. Εγώ θα πω τη δικιά μου άποψη, γιατί αυτή η ιστορία είναι υπέροχη. Δεν γελάω επειδή πέθανε άνθρωπος. Γελάω επειδή... Το λέω για τους άλλους που μ' ακούνε. Επειδή αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που έχεις κάνει σε αυτό το podcast. Σκέφτηκα το παιδάκι αυτό όταν θα πάει σχολείο, που θα το λέει στους φίλους του: η μαμά μου πέθανε γιατί η γειτόνισσα δεν μπορούσε να σκοτώσει μια κατσαρίδα. Μαλάκα τα ερωτηματικά που θα έχουν οι άνθρωποι. Απαράδεκτο. Αλήθεια είναι απαράδεκτο. Ω μαλάκα. Ωραία. Αχ, τι έλεγα. Α, ναι. Λοιπόν, εγώ σαν Σάμα μεγάλωσα σε βουνό. Το ξέρουμε. Το βουνό είχε πάρα πολλά έντομα. Ωραία. Γενικά δεν υπήρχε τρόπος να προστατευτείς από αυτά. Αλλά το μόνο καλό που είχε είναι ότι οι κατσαρίδες ήταν κάτι μικρά σκατουλάκια τέτοια. Σαν του Βόλου. Οπότε άμα βρίσκαμε... Όχι, γλυκιά μου. Οι περισσότερες του Βόλου ήταν μικρές και ξανθές. Παιδιά, επίσης να πούμε συγγνώμη, γιατί θα μιλήσουμε τώρα άλλο ένα δεκάλεπτο για κατσαρίδες. Οπότε αν έχετε θέμα, sorry, αλλά μην μας βάλετε ένα αστέρι, 5 αστέρια please, και απλά βάλτε μας mute και μην μας ακούσετε. Δεν νοιάζει. Δεν ξέρω τι κάνεις. Κάνεις τέτοιο. Τι? Κάνεις το αντίστροφο από men math για τις πούτσες τους, μαλάκα. Όχι, τέτοιες ήταν οι κατσαρίδες. Μαλάκα στο Βόλο. Εννοείς. Μπράβο. Men's math για τις πούτσες του. Men's math. Ό,τι είπε. Μαλάκα μπαμπινιώτης έχω γίνει σήμερα. Ναι, δεν κάνω mansplaining, γιατί στο Βόλο, το έχω ξαναπεί σε άλλο podcast, έζησα μέσα στην κατσαρίδα. Μικρές και ξανθές ήτανε. Υπήρχαν στο σπίτι. Όντως. Υπήρχαν τα final bosses που ήταν κάτι παντόφλες. Αλλά συνήθως ήταν μικρές ξανθές. Ωραία, σου είχαν γεννήσει μέσα στο σπίτι. Εμείς είχαμε άλλο είδος, άλλη ποικιλία κατσαρίδας στο Πικέρδη. Δεν είχαμε τις μεγάλες σίγουρα. Και το πρώτο σοκ δεν το φάγα καν στο Βόλο. Γιατί όντως και εγώ έβρισκα μικρές, γιατί ξέρω ότι έχουν γεννήσει. Το έφαγα στα Εξάρχεια. Ουφ. Την πρώτη φορά έμενα με τη Βάσο τότε. Ήταν που είχε έρθει και είχε μείνει λίγο καιρό σπίτι. Ναι, όταν κάναμε τη διπλωματική. Μπράβο. Λάνταρε μία κατσαρίδα στη σίτα μου. Εγώ κινητοποιήθηκα και φώναξα τη Βάσο. Και φωνάζω: Βάσο! Και έρχεται η Βάσο και της δείχνω την κατσαρίδα. Και το θέμα είναι ότι εγώ περίμενα να κάνει κάτι η Βάσο. Αυτό είναι το χειρότερο, γιατί η Βάσο με κοιτάει και μου λέει:
χωρίς να της πω τίποτα εκτός από το κοίτα. Μου λέει, εγώ τι θες να κάνω? Απ' έξω δεν ήταν η κατσαρίδα. Ναι, αλλά δεν μ' άρεσε που να παίξω. Πρώτη φορά στη ζωή μου είδα τόσο μεγάλη κατσαρίδα. Και μετά το ξανά πάθα τότε με τον Τελιβερά. Τι άτομα ζουν δίπλα σας και θα βάλουν καμιά φωτιά στο σπίτι και μετά εσείς θα πέσετε από το 5ο, ρε μαλάκα. Εγώ θα φωνάξω το γείτονα να βρω κατσαρίδα εδώ μέσα. Δεν μπορώ να τη σκοτώσω. Βάλε με να σκοτώσω ό,τι άλλο ντου μου θες. Τις κατσαρίδες δεν τις θέλω για ένα λόγο. Γιατί έχω δει πάρα πολλές μαλακισμένες πληροφορίες και ντοκιμαντέρ και μαλακίες, οι οποίες με έχουν επηρεάσει και φοβάμαι ότι θα μου μπει στη μύτη, στα αυτιά, στο στόμα, θα με πνίξει. Συμφωνώ full σε αυτό και εγώ το σκέφτομαι. Αλλά μπορείς να τη σκοτώσεις. Δεν μπορώ. Γιατί από τον φόβο αστοχώ. Εσύ, λοιπόν, νομίζω σε αυτό το podcast έχω πει την ιστορία που ιτήθηκα από κατσαρίδα. Το έχω πει αυτό, δεν το έχω πει? Άμα το ξεκινήσει θα θυμηθώ, γιατί τώρα δεν ξέρω, δεν μου έχετε κανένα ντεζαβού. Τέλος πάντων, το έχω πει, δεν το έχω πει, θα το ξανακούσετε. Στο Βόλο, γενικά το σπίτι μου είχε πάρα πολλά κατσαριδάκια. Και μετά από ένα σημείο, κάθε φορά που γυρνούσε σπίτι από βραδινή έξοδο που είχαμε βγει, έμπαινα ετοιμοπόλεμη για να ανοίξω γρήγορα το φως, να δω ποια είναι έξω να τα φάω. Οπότε έμπαινα σε full ετοιμότητα. Και επειδή ήταν γκαρσονιέρα, ένας χώρος, συνήθως ήταν προς την κουζίνα. Εκεί ήταν δυστυχώς η φωλιά τους. Οπότε μπαίνω και βλέπω μια κατσαρίδα πάνω στο ντουλάπι του νεροχύτη. Δηλαδή ακριβώς κάτω από το νεροχύτη. Ναι. Και σκεφτείτε το ότι έτσι όπως μπαίνω και στρίβω, είχε ψυγείο από τα αριστερά μου, ένα πάγκο από τα δεξιά, οπότε αυτό έκανε σαν διάδρομο που εκεί οδηγούσε πάνω στο ντουλάπι της κουζίνας. Οπότε πάω εγώ με ετοιμότητα με την παντόφλα μου να τη φάω και έτσι όπως πάω και είχα ένα μικρό εύρος κίνησης για να τη βαρέσω να περάσει κατευθείαν το χέρι, εννοείται η κατσαρίδα πέταξε. Και εννοείται η κατσαρίδα όχι απλά πέταξε, στόχευσε και ήρθε κατευθείαν στη μούρη μου. Εννοείται εγώ φρίκαρα, γιατί εντάξει, είπαμε να τη σκοτώσουμε, αλλά δεν είναι ότι θα ήμουν. Ναι, όχι, δεν με νοιάζει. Θα την κάνω μια χαψιά να την δαγκώσω να τη σκοτώσω τη ρουφιάνα. Δεν περίμενες μάχη για να τη σκοτώσεις? Ναι, δεν περίμενα μάχη. Περίμενα ότι την έπιασα προετοίμαστη. Νόμιζα ότι ήσουν ο θήτης, ναι. Γι' αυτό. Και έτσι όπως προφανώς την είδα να έρχεται κατά πάνω μου, εγώ πέφτω πίσω και με πόνεγε ο καρπός μου μια εβδομάδα γιατί έπεσα πάνω στον καρπό μου. Ένα αυτό. Δεύτερη ιστορία. Εκεί είχα βρει μια τεράστια κατσαρίδα, έφτιαχνα βαλίτσα γιατί φεύγαμε για Σκόπελο την επόμενη μέρα. Και θυμάμαι ότι συζητούσαμε και όλα στην ομαδική τι θα πάρουμε, τι θα κάνουμε. Και εκεί που ήμουν στο μπάνιο. Μαζί. Εσύ ήρθες αργότερα σε εκείνο το ταξίδι. Ναι, Σκόπελο, sorry. Ναι. Νόμιζα Σκιάθο για κάποιο λόγο. Όχι. Και προφανώς είχα τη βαλίτσα στο πάτωμα για να τη φτιάξω. Ήμουνα στο μπάνιο και μπαινόβγαινα. Και έτσι όπως βγαίνω βλέπω πάνω στο παράθυρο μια τεράστια κατσαρίδα και επειδή είχα και το φως του γραφείου έπεφτε και έτσι στο φως που την έκανε να φαίνεται ακόμα πιο μεγάλη, ρε παιδί μου. Και μου σε φάση όχι ρε πούστη μου, γιατί είχα και αρκετά πράγματα στο χώρο, οπότε δεν είναι ότι ήταν άδειος χώρος, εντάξει, να τη βρω να τη σκοτώσω. Και εννοείται την έχασα, εννοείται την έψαχνα 40 λεπτά, ενώ έφτιαχνα βαλίτσα τώρα 12.30 το βράδυ και φεύγαμε 7 το πρωί. Την έψαχνα 40 λεπτά. Όταν την είχα χάσει σε κάποια φάση είχα μετακινήσει καναπέδες, καρέκλες, τα πάντα. Ήμουν σίγουρη το ότι είχε πει μες στη βαλίτσα και έστελνα στα κορίτσια το ότι παιδιά, sorry, θα φέρω κατοικίδιο στη Σκόπελο, θα φέρω μαζί μια κατσαρίδα γιατί δεν τη βρίσκω. Μάλλον είναι στα ρούχα μου. Τέλος πάντων, τη βρήκα, τη σκότωσα. Αυτό. Και τρίτο σκηνικό, έχω που ήμουν ξάπλα, ήμουν έτοιμη να κοιμηθώ, αυτό που χαζεύεις λίγο κινητό. Και έτσι όπως γυρνάω να κλείσω το φωτάκι, βλέπω στο καλοριφέρ, που είναι ακριβώς πίσω από το κεφάλι μου, μία κατσαρίδα να κάθεται. Πάω να τη σκοτώσω, την χάνω, δεν την βρήκα αυτή ποτέ. Οπότε μετά κοιμήθηκα και είχα στο νου μου το ότι μπορεί να έρθει μια κατσαρίδα κάπου πάνω μου. Αλλά κοιμήθηκα. Όχι. Όχι. Κυριολεκτικά με πήρε ο ύπνος. Θα είχα φύγει. Θα είχα φύγει από το σπίτι. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν τη βρήκα αυτή. Και λέω εντάξει, δεν μπορώ τώρα να ξενυχτήσω να την ψάχνω. Θα πέσω για ύπνο.
Τώρα που έχω το γατί, το σκεφτόμαι πάρα πολύ. Ότι άμα βρω κατσαρίδα, δεν θα πάρω καν τέζα και θα πάρω το πίτσι και θα το κάνω έτσι μπροστά στην κατσαρίδα, ρε. Ναι. Μήπως μπορέσει να το σκοτώσει, μήπως της έχει μείνει κάποιο ένστικτο. Ναι. Μπάσκε, αλλά. Πού είναι. Ναι, είναι ακόμα μικρό. Έχει χάσει τα περισσότερα εγκεφαλικά του κύτταρα αυτό το γατί, είναι η αλήθεια. Γιατί κοπάνε το κεφάλι του 30 φορές την ημέρα. Ναι. Άλλο κι αυτό. Ρε μαλάκα, είναι πορτοκαλί, τι να την κάνω. Βάζει το παιχνίδι πάνω από τον πόνο. Αλήθεια, δεν έχω δει άλλη φορά οτιδήποτε ζωντανό να χτυπάει τόσο πολύ. Δηλαδή, βλέπεις το κάτρι πάνω. Ναι. Ωραία. Οι περισσότερες γάτες όταν πηδάνε, ναι, πέφτουν με τα πόδια. Όχι, αυτή θα πέσει. Κεφάλι, πλάτη, αλήθεια, μέση. Μαλάκα, είναι ηλίθεια. Την πήγα στον κτηνίατρο γιατί δεν το πίστευα. Και της έλεγα ότι έχει κάποιο πρόβλημα. Μου λέει, όχι, απλά είναι χαζούλη. Έλα ρε. Με εξυπήσω, για όσους βλέπουν το βίντεο, άμα στρίψει λίγο η Σάμα, έχει κάνει ένα γατόδεντρο, το οποίο το έκανε μόνη της. Και είναι γατόδεντρο φάση full on. Φάση, άμα ήταν λίγο πιο μεγάλο, θα ήθελα και εγώ να παίξω. Τέτοιο vibe. Αγάπη μου. Και έχω βάλει και αυτό εδώ πέρα πλέον. Αυτό δεν υπήρχε. Αυτό δεν το είχα δει. Τώρα. Ναι, είναι αυτά που βάζουν στις πόρτες για τις μύγες και τέτοια. Τρελαίνεται. Τρελαίνεται. Δαιμονίζεται. Μια χαρά. Γάμισέτα. Πω μαλάκα. Γιατί μιλάμε για τις κατσαρίδες? Μπορούμε τουλάχιστον να μιλήσουμε για κάποιο λαό έντομο. Κάτι πιο ευχάριστο. Π.χ. με τις αράχνες δεν έχω θέμα. Με τις μέλισσες, τις φίγκες, τα λογάκια της Παναγίας που μπορεί να φοβούνται ότι εγώ έχω θέμα με τα άτομα που όταν έρχεται μέλισσα και σφίγγα κουνιούνται σαν δαιμονισμένοι και είμαι σε φάση μπρο θα σε τσιμπήσει επειδή κάνεις σαν ηλίθιος. Θα σου πω, τις φίγκες δεν τις εμπιστεύομαι. Καθόλου. Ενώ άμα κουνιέσαι έτσι, είναι είσαι πιο άξια εμπιστοσύνης. Όχι, δεν κάνεις απότομες κινήσεις, όντως, γιατί θα νομίζω ότι σε επιτίθεσαι. Αλλά π.χ. οι μέλισσες είναι τόσο γλυκούλες. Ρε μαζί σου, αλλά είναι αυτά τα άτομα που με το που δουν θα σηκωθούν από την καρέκλα. Δεν μπορώ. Σφίγγα μέλισσα, δεν μπορώ. Δεν έχω θέμα. Με τη σφίγγα δεν θέλω. Θα τη δω και θα κάνω λίγο ένα έτσι. Φάση, εντάξει, φύγε, γιατί είσαι πουτάνα. Το ξέρω ότι θα κάνεις τη μαλακία. Αλλά μέχρι εκεί. Ναι, αυτό. Δεν νομίζω ότι. Πιο έντομα συχαίνομαι. Τις κατσαρίδες εγώ μόνο. Δεν θέλω μόνο τις κατσαρίδες. Τώρα φέρε μου ό,τι άλλο έντομο θέλεις. Δηλαδή και στο χωριό, ρε φίλε, έχουμε αυτές τις σαρανταποδαρούσες, τις γιγαντιές με την ψαλίδα από πίσω. Οι σαρανταποδαρούσες που είναι επικίνδυνες. Αυτές είναι επικίνδυνες, ναι. Γιατί αλλά και εγώ αυτό σκέφτηκα. Αλλά οι σαρανταποδαρούσες είναι επικίνδυνες. Δηλαδή, legit, μπορεί να σου δημιουργήσουν πρόβλημα. Πώς να σου το πω. Ναι. Και ειδικά μετά σε χωριά που μπορεί να τις βρεις και πάνω στο κρεβάτι σου. Ισχύει. Υπάρχουν και αυτές οι μικρές σαρανταποδαρούσες, οι γρήγορες, που είναι της υγρασίας που λένε. Κατηγρή. Που τρέχουν, τέλος πάντων, που είναι σαν να έχουν πολλά ποδαράκια και είναι λες και έχουν τρικούλες. Μας έχουν 40 ποδαράκια. Αγάπη μου. Ρε, μου θύμισες τώρα μια ιστορία. Λοιπόν, όταν ήμουν στο Βόλο, θυμάμαι, που είχα γυρίσει από τι είχα γυρίσει? Από κάτι είχα γυρίσει. Όλα έφευγες ερχόσουν. Άνοιξη θυμάμαι, ναι. Και είχα γυρίσει Βόλο μόνο για 2 μέρες, γιατί μετά κάπου θα έφευγα, δεν θυμάμαι. Κάπου θα έφευγα τέλος πάντων. Και γυρνάω 11.30 ώρα το βράδυ Βόλο, γιατί φεύγαμε όλοι με το ίδιο κοκτέιλ, 6 ώρα ξέρω εγώ. Γυρνάω 11.30 ώρα σπίτι, ανοίγω την πόρτα. Ωραία. Ανοίγω το φως και ήτανε όλο το ταβάνι γεμάτο με μικροσκοπικές μαύρες κουκκιδίτσες. Ρε, αυτό κάτι μου λέει στο story. Ναι. Και λέω, τι στο μπούτσο είναι αυτό? Εγώ λέω, είναι σκόνη. Δεν παίζει να είναι κάτι άλλο. Σκόνη ήταν. Και παίρνω μια καρέκλα και κοιτάω λίγο πιο πάνω. Είχε γεννήσει μια ράχνη μες στο σπίτι μου. Δεν το θυμάμαι. Κάτι μου είπε, αλλά δεν το θυμάμαι. Στον πανικό μου. Ωραία. Γιατί εγώ δεν ήξερα τι να κάνω. Άνετα.
Δεν ξέρω. Που είχα και φλογοβόλο, μαλάκα. Μαλακία. Είχε legit τότε φλογοβόλο, έτσι. Γι' αυτό προσέξτε λίγο τους γειτονές σας, γιατί ποτέ δεν ξέρετε τι μπορεί να κάνουνε. Ποτέ δεν ξέρετε πότε η Σάμα θα είναι η γειτονά σας. Μαλάκα, πάνω στο πανικό μου παίρνω την ηλεκτρική σκούπα. Και τα ρούφηξες. Για να τα ρουφήξω λίγα-λίγα. Ωραία, γιατί είχανε. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι εγώ σκέφτηκα ότι θα τα ρουφήξω και μετά γρήγορα θα βγάλω τη σακούλα, θα την κλείσω και θα την πετάξω. Γιατί στο μυαλό μου αυτό έλεγε ότι τα αραχνάκια θα μείνουν μέσα. Σίγουρα. Πουτάνα, αμυδησία. Πόσα θέλεις για μια νύχτα, αλήθεια. Μαλάκα, θυμάμαι να σκουπίζω και την ώρα που σκουπίζω, γιατί η σκούπα ήταν και παλιά, έβλεπα να φεύγουν πολλά αραχνάκια, μαλάκα, μέσα από τη σκούπα και ήμουνα με τη σκούπα και είχα πλέξει σε μια λούπα. Δεν ήξερα τι να κάνω. Νομίζω μετά από ένα σημείο, επειδή είχαν κατέβει, όποτε φεύγαν από τη σκούπα, απλά τα πατούσα. Είχε γεμίσει όλο το πάτωμα με τέτοια. Τέλος πάντων, είχα μείνει μετά κάτι άλλα αραχνάκια. Βρίσκα μία στο τόσο, τα σκότωνα. Που ρε φίλε, με τις αράχνες δεν έχω θέμα. Δηλαδή, και μέσα στο σπίτι θέλω πάντα να υπάρχει μία αράχνη. Ωραία, γιατί ξέρω ότι και εδώ πέρα υπάρχει μία αράχνη, την έχω στην κουζίνα. Πώς τη λένε? Πάντα πρέπει. Δεν τις έχω βάλει όνομα, γιατί όποτε τους βγάζω όνομα, μετά από λίγο πεθαίνουν ή εξαφανίζονται και δένομαι συναισθηματικά μαζί τους. Εγώ θυμάμαι στο Πικέρμι είχαμε πάντα μία αράχνη, ωραία. Η οποία ήταν επάνω στη γωνία, δεν την πειράζαμε ποτέ, δεν μας πείραζε ποτέ. Ό,τι κουνούπι έμπαινε μέσα, ό,τι μαλακία έμπαινε, μαλάκα το έτρωγε. Αυτό ήταν. Αράχνη. Ζούσε μαζί μας. Την ποτίζαμε, την ταΐζαμε, μας προστάτευε. Είχαμε τρομερή αλληλεπίδραση με αυτήν την αράχνη. Αυτή είναι λίγο πιο νηχηλική, γιατί δεν έχουμε πολλά πράγματα να κάνει εδώ πέρα. Θα πεθάνει δηλαδή, το βλέπω. Τι ακούω. Δεν έχω θέμα ποτέ να υπάρχει μια αράχνη. Υπάρχει ένας μικρός τόσο παιδί μου. Τη δουλειά της κάνει αυτή. Δεν σε πειράζει η αράχνη. Φτιάχνει εκεί, πλέκει, κάνει τη φάση της, ρε παιδί μου. Φίλε, εγώ μαζί της να έρθει να πλέξουμε μαζί στον καναπέ. Δεν έχω θέμα. Αλλά άλλο μια αραχνούλα, άλλο 10.000 μαλάκα που ήταν αυτά. Αυτό δεν είναι υπερβολή. Σε πιάνει μια απελπισία. Εκεί πέρα μαλάκα θα ήμουν ηττημένη στον καναπέ σαν μάνα. Με τα παιδιά να πλέκουνε. Ισχύει. Τώρα που πιάσαμε αυτά, ναι. Ήθελα να αναφέρουμε, αλλά τώρα είδατε, γράψαμε 42 λεπτά, τώρα είμαστε πολύ καλές. Έγραψε ο χρόνος, έγραψε το ρολόι. Αλλά αυτό δεν μπορώ να το πεις δυστυχώς. Για να ξέρεις εσύ τι content creator είμαι. Σε παρακαλώ πολύ. Το ξέχασα. Εσύ είσαι content creator, το ξέχασα. Που έχω φτιάξει ένα ρημαδοπρόγραμμα για να ανεβάζουμε. Τέλος πάντων, ας μην ασχοληθούμε με αυτό. Αυτό που ήθελα να σχολιάσουμε, ναι. που δεν μπορώ να το αφήσω για την επόμενη εβδομάδα, γιατί είναι τώρα τη στιγμή, είναι το ότι έρχεται και το Halloween. Άσχετο. Ναι. Αυτό, μήπως ήθελες κάτι να πεις, δηλαδή, γιατί δεν τις λέω και τα θέματα, να τη πιάσω προετοίμαστη, σαν να είναι μια άλλη Κατερίνα καινούριου που δεν ξέρει και καλά τι θα τις φέρουνε. Κάτσε τώρα, γιατί εγώ θα ξεκινήσω ραντ. Είναι ρε μαλάκα σαν τους... Δεν το λέω ρατσιστικά. Σαν τους Ιάπωνες που γιορτάζουν τα Χριστούγεννα. Τι! Εμένα μου αρέσει πολύ το Halloween. Αυτό ήθελα να πω. Τι γιορτάζεις εσύ στο Halloween? Το ότι είναι μια αφορμή για να ντυθώ κάτι, ό,τι θέλω εγώ. Ενώ στις απόκριες δεν ντύνομαι, μου φαίνεται cringe να ντυθώ απόκριες. Ενώ Halloween μου αρέσει, μου φαίνεται πιο... Στις απόκριες νιώθω ότι είναι cringe άμα ντυθείς. Στο Halloween νιώθω ότι μπορείς να ντυθείς κάτι sexy ή ό,τι θες. Γνώμη μου. Αλλά τι λες? Το Halloween, πρώτα απ' όλα, δεν ξέρω καν την ιστορία. Το μόνο που ξέρω είναι πολύ γενικά. Έχει να κάνει με... σαν τους καλικάτζερους, ας πούμε, που σε τρομάζουν και σου κάνουν κατσαφαγιές και τέτοια. Ναι. Έχει να κάνει με αυτό, με κάτι πνεύμα. Δεν θυμάμαι, κάτι τέτοιες μαλακίες είναι. Αυτό, δεν το έχω ψάξει. Το Halloween είναι από μικρή, ζήλευα full που δεν είχαμε το Halloween και το prom γενικά, αλλά τέλος πάντων. Γι' αυτό μάλλον το έχουμε τώρα, γιατί όλοι εμείς μεγαλώσαμε που ζηλεύαμε το Halloween, το βλέπαμε στα καρτούν και είπαμε να το κάνουμε. Ναι, γι' αυτό πλέον όλοι γιορτάζουμε το Halloween, δηλαδή κάνουμε πάρτι και τέτοια. Που εμένα, ας πούμε, φέτος που δεν θα πάω σε κανένα δυστυχώς, με έχουν καλέσει εσένα και εσένα σε έχουν καλέσει εσένα, αυτό που σου είπα. Αλλά δυστυχώς δεν θα πάω γιατί έχω άλλο πάρτι ενός φίλου μου που έχει γενέθλια.
Έχω στενοχωρηθεί που δεν θα πάω κάπου. Γιατί τις προηγούμενες χρονιές που ήμουν Δανία, ένα δάκρυ κύλησε, κάναμε πάντα στο σπίτι με τη συγκατοικό μου πάρτι Halloween. Οπότε ντυνόμουν και επειδή ήμουν και σπίτι, μπορούσα να ντυθώ όπως θέλω, δεν χρειαζόταν να βάλω μπουφάν να μεταφερθώ. Έβγαινα από το δωμάτιο, έκανα ό,τι ήθελα. Οπότε φέτος έχω στενοχωρηθεί λίγο που δεν θα κάνω και μου άρεσε πολύ. Δεν ξέρω. Εγώ το έβρισκα όντως. Και εγώ το βρίσκω, ρε παιδί μου, σαν μια μαλακιά άντε να κάνω κάτι που δεν κάνω και ποτέ τίποτα πρωτότυπο στο Halloween. Απλά κάνω την φάτσα μου με το κεφάλι που μου αρέσει. Ναι, αυτό θα έλεγα, ότι έχει κάνει τέτοιο. Ή ας πούμε στο Halloween, με αφορμή το Halloween, εγώ θυμάμαι στο Βόλο μια φορά που είχα ψάξει να βρω πώς θα κάνω κοψίματα. Δηλαδή, είχα δει πόσο βιντεάκια, είχα βάλει κόλλα, χαρτί, δεν θυμάμαι και εγώ τι είχα κάνει, αίματα, για να κάνω κόψιμο σε φάση σάρκα. Που αυτό είναι πολύ δημιουργικό. Ή τώρα που. Τώρα δεν κάνω τέτοια. Τώρα στα τελευταία Halloween είχα ντυθεί απλά κάτι full sexy. Εγώ θυμάμαι ότι δεν μπορούσα να κουνήσω τη φάτσα μου από αυτό που είχα φτιάξει. Δηλαδή τώρα που κάνω άλλα τέτοια σε άλλο vibe, κάνω eye makeup tutorial, βάζει, κοιτάζω, φτιάχνω, ράνω, να δω. Μου φαίνεται πολύ δημιουργικό, πολύ ωραίο. Εντάξει, δημιουργικό. Με αυτή την έννοια ναι, ρε παιδί μου, αλλά δεν γιορτάζεις. Απλά τίνεσαι. Ναι, γιατί στις απόκρισεις εσύ γιορτάζεις την κυρία Σαρακοστή. Όχι. Φαντάζομαι μπορεί να έχουν σχέση, δεν τα θυμάμαι. Από την κυρία Σαρακοστή θυμάμαι μια σελίδα που εκτυπώναμε κάθε χρόνο στο δημοτικό και κόβαμε ένα ποδαράκι και κάπως τη σχεδιάζαμε αυτή την κυρία Σαρακοστή. Το θυμάσαι αυτό? Δεν την είχατε? Όχι, εμείς δεν κάνουμε τις μαλακίες πρώτα απ' όλα. Ρε, θυμάμαι μια φωτοτυπία που βγάζαμε κάθε χρόνο και σχεδιάζαμε την κυρία Σαρακοστή. Και είχε ποια είναι η κυρία Σαρακοστή, ρε μαλάκα? Θα ψάξω να τη βρω, άμα υπάρχει κάπου στο ίντερνετ αυτή η φωτό. Και είχε κάτω τα ποδαράκια και κόβαμε ένα ποδαράκι μια φορά τη βδομάδα, δεν θυμάμαι κάθε πόσο. Αλλά θυμάμαι ότι μου άρεσε πολύ αυτό και κάθε χρόνο την έκανα πολύ όμορφη την κυρία Σαρακοστή. Εντάξει, εμείς γιορτάζαμε τις απόκρισεις όπως κάθε φυσιολογικοί άνθρωποι την Τσικνοπέμπτη, γιατί ξέρουμε ότι τότε ήταν μετά και το καρναβάλι της Πάτρας, χαιρόμασταν όλοι, εντάξει. Καρναβάλι έχει πάει, έχεις πεθάνει κιόλας και έχεις αναστηθεί το καρναβάλι. Το καρναβάλι πήγε, είδε το Παντέλη και ήρθε. 2 φορές έχω πάει στο καρναβάλι. 2 φορές έχω γυρίσει μισή, μαλάκα. Ισχύει, φουλ. Εγώ τη μία φορά γύρισα. Τίποτα, απλά τη μία φορά γύρισα χωρίς μάτι, χωρίς λαιμό και άρρωστη. Γύρισε αμαλία στο παραπέντε με το ένα μάτι έτσι. Αλλά φάση όχι για την πλάκα. Έπαθε εσωτερική αιμορραγία το μάτι. Ναι. Εγώ 2 φορές το έχω πάει. Έπρεπε να πάω να κάνουν μαλάκα ψιλορελέιζε για να φύγει ρε μαλάκα. Ναι, γιατί δεν έφευγε η μαλακία. Δηλαδή νομίζω μετά όπου πήγαινες, σαν παρέα ήμασταν σε φάση τώρα, θα είσαι καλά εκεί, μήπως να μην πας. Εγώ 2 φορές πήγα να πάω κρίση πανικού από τον κόσμο. Δεν μ' άρεσε καθόλου, μου φάνηκε πολύ έντονο. Είχα ζοριστεί. Είναι για νεολαία αυτά τα πράγματα. Πού να τα καταλάβω. Μικρή πήγα, αλλά πάλι δεν μ' άρεσε. Γι' αυτό νεολαία πήγαμε. Εγώ ούτε εμένα μ' άρεσε, γιατί είχε απλά πολύ κόσμο. Ναι. Εντάξει. Εντάξει. Μ' άρεσε γιατί έβρισκα τους φίλους μου εκεί πέρα. Αυτό μ' άρεσε. Ναι, αυτό. Δηλαδή και εγώ είχα πάει να δω το ξαδέρφι μου, ήταν ωραίο στο vibe. Θυμάμαι ότι καθαρά Δευτέρα είχα περάσει πιο ωραία που είχαμε πάει για φαΐ, βέβαια, από ό,τι στο καρναβάλι. Και πάλι στο καρναβάλι θυμάμαι ότι είχα περάσει ωραία γιατί είχα βάψει και εμένα και την ξαδέρφη μου. Δηλαδή πάλι είχα κάνει κάτι σε βάψιμο και μου άρεσε. Αγάπη μου. Αυτό. Φέτος δεν θα βαφτώ. Αλλά εντάξει. Τέλος πάντων. Ναι. Λινάκι μου, νομίζω αυτό το επεισόδιο πρέπει να φτάσει σε ένα τέλος. Ωστόσο, να πω, πολύ ωραίο επεισόδιο πρέπει να είναι, έτσι. Δεν το έχω ακούσει μονταρισμένο, γιατί τώρα το γυρίσαμε. Αλλά, ρε εσύ! Και δεν είπα γιατί ακυρώσαμε την ηχογράφηση της Τρίτης. Αλλά δεν θα το πω, γιατί έχουμε γράψει ήδη πολύ. Πώς σας την έσκασα έτσι? Θα βάλεις το marketing πάνω από την ικανοποίηση των ακροατών. Να μην το βάλω. Έλα ρε μαλακα, πες το σιγά, 5 λεπτά θα πάρει. Ξέρεις τι, είναι πολύ φαν, οπότε δεν θέλω να εκνευριστώ. Αλλά άντε ας το πω, τώρα που δουλεύω, γιατί δεν ξέρω αν σας το πω, δουλεύω. Καμιά φορά όταν γυρνάω, εγώ δουλεύω στην Καλυθέα και μένω Πειραιά, που γενικά αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ κοντά. Όταν πάω
κάνω δυστυχώς 1 ώρα. Γιατί παίρνω τρόλι, μετρό, πόδια. Που δεν με ενοχλεί, γιατί ξέρετε ότι επειδή μένω Πειραιά θα κάνω ούτως ή άλλως όπου και να δούλευα καμιά ωρίτσα. Και το μετρό μου αρέσει κιόλας σαν τέτοιο, γιατί είναι ok. Αλλά στο γύρνα, που το τελευταίο μέσο είναι το τρόλι και αυτό έρχεται όποτε θέλει, δεν είναι προγραμματισμένο, ξεκινάω τη διαδρομή μου με το δρομολόγιο του τρόλι, μου γαμάει full. Και την Τρίτη έκανα να γυρίσω 1 ώρα και 45 λεπτά και ήμουνα έξαλλη. Έστειλα μήνυμα στη Σάμα, την πήρα ηχητικό βασικά, και της λέω γύρισα τώρα, πάω γυμναστήριο, οπότε θα αργήσω λίγο. Ήταν και η Σάμα της πουτάνας στα βάσανα, κλασικά, ας μην τα πούμε γιατί ήταν όντως έντονα βάσανα. Οπότε το κυρώσαμε και τέλος πάντων να πω ότι έκατσα 3 ώρες στο γυμναστήριο για να ηρεμήσω, γιατί είχα πάρα πολλά νεύρα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, στη 1,5 ώρα που είχα κάνει διαδρομή και έφτανα σπίτι, είχα άλλο 1/4 να μπω στο σπίτι μου, από Καλιθέα έτσι, να κάνω 2 ώρες από την Καλιθέα, το τονίζω. Μου στέλνει μήνυμα και η μαμά μου, άντε που είσαι, έρχεσαι? Και αυτό, βρω, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο με τίλταρε, γιατί προσπαθούσα να μην βλέπω την ώρα και να μην σκέφτομαι το ότι έχει περάσει τόση ώρα μέχρι να φτάσω στο σπίτι. Και βλέπω αυτό το μήνυμα και μόνο που δεν ήθελα να ρίξω έτσι, να κάνω κλωτσίδι στον μπροστινό που κάθεται στο τρόλι, στη τετράδα μας που θα νικούσαμε μάλλον. Μόνο που δεν ήθελα να ρίξω κλωτσίδι από τα νεύρα μου, ήμουν σε φάση, δεν παίζει. Και τη στέλνω, προσπαθώ να γυρίσω σπίτι. Και μου στέλνει, που γέλασε εκεί, αλλά εντάξει, μου στέλνει, όλα στη ζωή είναι μια προσπάθεια. Που γελάω, αλλά για να της δείξω τον εκνευρισμό μου, της έγραψα και ένα έλεος. Πολύ εκνευρισμένη η Λίνα. Έλεος. Τέλος πάντων, αυτά. Όμορφα. Ωραία, το κλείνουμε. Τι ωραία. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Θα τα πούμε, αγάπες. Arrivederci, φιλάκια. Bye. Bye.